se possuía en el ámbito del fondo paterno desde datos como el 19, η οποία συνήθινε το 451 μετά Χριστό στη Καλκιδόνα της Βιθινίας. Προς τιμήν τους διαβάζεται στο Ευαγγελικό Ανάγνωσμα ένα τμήμα από την επί το όλους ομιλία του Κυρίου. Στην ομιλία του αυτή ο Κύριος κάλεσε τους μαθητές του να φωτίζουν τον κόσμο με την ενάρετη ζωή τους και τον θεοφώτιστο λόγο τους. Με τον τρόπο αυτό πολλοί άνθρωποι θα ωφελούνται και θα δοξάζεται ο Πανάγαθος Θεός. Ούτω λαμψά του το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων, όπως είδω συνημών τα καλά έργα και δοξάσωση τον Πατέρα ημών τον εν της ουρανής. Είπε, ας λάμψει το φως της αρετής σας μπροστά στους ανθρώπους για να δουν τα καλά σας έργα και να δοξάσουν τον ουράνιο Πατέρα σας. Η δόξα του Θεού αποτελεί το υψηλότερο, ευγενέστερο και τελειότερο κίνητρο που θα μπορούσε να έχει ο άνθρωπος για κάθε λόγο ή πράξη του. Όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, είτε ουν εστίεται, είτε πίνεται, είτε τι ποιείται, πάντα εις δόξαν Θεού ποιείται. Το να κάνει κάποιος ό,τι θέλει και όπως το θέλει αποτελεί αποθέωση του ατομισμού και του συμφέροντος. Το να προσέχει τη γνώμη του κόσμου και το τι θα πούν οι άλλοι φανερώνει μικροψυχία και τραγική ανελευθερία. Το να ενεργεί όμως ανάλογα με το τι θα συντελέσει περισσότερο στη δόξα του Θεού και στη σωτηρία των αδελφών του, αυτό καταξιώνει τον άνθρωπο ως γνήσιο παιδί του ουράνιου Πατέρα. Και πώς συντελεί ο άνθρωπος τη δόξα του Θεού? Με την καθαρή, φωτεινή, αγία ζωή του. Διότι είναι φανέρωση της χάριτος του Θεού το ότι μέσα στον αμαρτωλό μας κόσμο υπάρχουν πιστά και αφοσιωμένα παιδιά του. Η θαυμαστή διδασκαλία του Κυρίου προχωρούσε πολύ περισσότερο από τον νόμο της Παλαιάς Διαθήκης και φώτιζε νέες πτυχές της ζωής του ανθρώπου. Όμως δεν καταργούσε την Παλαιά Διαθήκη. Γι' αυτό και ο Κύριος είπε, «Μην νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε τον νόμον ή τους προφήτας, ούκ ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Μην νομίσετε ότι ήλθα για να καταργήσω και να κυρώσω το ηθικό νόμο του Μωυσή ή τη διδασκαλία των προφητών. Δεν ήλθα να τα καταργήσω αυτά, αλλά να τα συμπληρώσω και να σας τα παραδώσω τέλεια». Και πράγματι συμπλήρωσε τον νόμο ο Θείος Διδάσκαλος. Ο νόμος απαγόρευε στην πράξη της παραβάσεως. Ο Χριστός καταπολέμησε την αιτία που οδηγεί στην κάθε παρεκτροπή. Ο Κύριος όχι μόνο καταδικάζει τον φόνο, αλλά και την οργή που οδηγεί σε αυτό το έγκλημα. Η Παλαιά Διαθήκη ήταν απαραίτητη, διότι παιδαγωγός ημών λέγονται εις Χριστόν. Μας βοήθησε να οδηγηθούμε στον Χριστό. Θα παρέμενε όμως ατελής αν ο Κύριος δεν συμπλήρωνε με την τέλεια αποκάλυψη την Καινή Διαθήκη. Έτσι η Παλαιά και η Καινή Διαθήκη συνυπάρχουν σε αδιάσπαστη ενότητα. Ο νόμος του Θεού έχει κύρος διαχρονικό και αιώνιο. Αυτό ακριβώς είπε στη συνέχεια ο Κύριος. Αληθινά σας λέω και με κάθε εμπιστοσύνη σας διαβεβαιώνω ότι όσο παραμένει και δεν καταστρέφεται ο ουρανός και η γη, ούτε ένα γιώτα ή ένα κόμμα, ούτε δηλαδή η πιο μικρή από τις εντολές, δεν θα παραπέσει από τον νόμο και δεν θα χάσει το κύρος της. Λένε μερικοί ότι το Ευαγγέλιο γράφτηκε σε άλλη εποχή και ότι τάχα δεν εφαρμόζεται σήμερα. Ο Λόγος του Θεού όμως ποτέ δεν μπορεί να σταματήσει να υπάρχει και να ισχύει. Επειδή ο Θεός είναι τέλειος, τέλειος είναι και ο Λόγος Του και το τέλειο δεν δέχεται βελτιώσεις και αλλαγές. Εμείς οφείλουμε να μετανοήσουμε και να αλλάξουμε νοοτροπία για να προσαρμοστούμε στον νόμο του Θεού και όχι
να προσπαθούμε να φέρουμε το νόμο του Θεού στα μέτρα μας. Αυτή την ακρίβεια στην ορθή πίστη και ζωή φανέρωσαν έργο και λόγο οι Άγιοι Πατέρες που σήμερα εορτάζουμε. Φωτισμένοι από το Άγιο Πνεύμα, διατύπωσαν στην Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδο το θεμελιώδες δόγμα για την ένωση των δύο φύσεων στο πρόσωπο του Θεανθρώπου και έτσι απέδειξαν ότι ο Ιησούς Χριστός είναι χθες και σήμερον ο Αυτός και εις τους αιώνας. Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέχω.